Γεια σας YouTubers, λέγομαι Λάζαρος Πουμπουρίδης και είμαι από Θεσσαλονίκη. Σήμερα θέλω να σας μιλήσω για την Indesit και την εξυπηρέτηση πελατών τους, η οποία βρίσκεται στην Αθήνα και είναι τα μοναδικά γραφεία που έχουμε στην Ελλάδα. Αγοράσαμε αυτό το πλυντήριο Παύλα Στεγνοτήριο το 2010 από το Media Market. Το πλυντήριο δούλεψε 2-3 φορές και ύστερα κάποια από τις κεντρικές του πλακέτες κάηκε. Πήραμε τηλέφωνο στην εξυπηρέτηση πελατών, μας στείλανε τεχνικό, ο τεχνικός το έφτιαξε, το πλυντήριο δούλεψε άλλη μία φορά και πάλι κάηκε η ίδια ακριβώς πλακέτα. Αυτή η ιστορία συνέβη συνολικά 3 φορές. Από εκεί και πέρα ο τεχνικός συμπλήρωσε αναφορά αντικατάστασης, οι οποίες είναι συμπληρωμένες 5 Εβδόμου του 2011 και 16 Ενδεκάτου του 2011. Από εκεί και πέρα εμείς είχαμε να κάνουμε αποκλειστικά με τα κεντρικά γραφεία της Indesit. Τα τελευταία 3 χρόνια τους παίρναμε καθημερινά τηλέφωνο, αλλά 8 στα 10 τηλεφωνήματα πολύ απλά δεν απαντήθηκαν. Οι άνθρωποι είναι πάρα πολύ αγενείς, μας έχουν αποκαλέσει ψεύτες, μας φωνάζαν στο τηλέφωνο, μας αποκάλεσαν ψεύτες επειδή παραπονεθήκαμε ότι δεν απαντάνε στα τηλεφωνήματά μας. Τέλος πάντων, περάσανε 3 χρόνια, το πλυντήριο τελικά δεν αντικαταστάθηκε και τελευταία φορά που μιλήσαμε μαζί τους, πολύ ευγενικά μας είπανε ότι η εγγύησή μας έχει λήξει. Δεν μπορούμε να βρούμε βοήθεια από πουθενά και πολύ απλά πληρώσαμε 450 ευρώ και δεν ξέρουμε γιατί τα δώσαμε. Θέλω να σας ενημερώσω γιατί πριν αποφασίσετε να συνεργαστείτε με αυτή την εταιρεία, να έχετε υπόψη σας ότι μιλάνε έτσι και φέρονται έτσι στους πελάτες τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ και επίσης θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ την Indesit για τη συμπεριφορά τους και το υπέροχο αυτό πλυντήριο.